φίλοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Green English Show, στην ειδική αυτή έκδοση της εκπομπής μας. Σήμερα βρισκόμαστε στο πάρκο Μπονάιθον, στο κέντρο της Αδελαΐδας, όπου σήμερα Σάββατο 28 και αύριο Κυριακή 29 Νοεμβρίου πραγματοποιείται, όπως μπορείτε να δείτε, το διήμερο ελληνικό φεστιβάλ Γλέντι, το μεγαλύτερο ομογενειακό πολιτιστικό γεγονός στην Αδελαΐδα. Θα εμφανιστεί, όπως όλοι γνωρίζουμε, ο μεγάλος Έλληνας καλλιτέχνης Νίκος Κουρκούλης, ο οποίος ζει το τελευταίο διάστημα μόνιμα στην Αυστραλία και ο οποίος προημερών κηρύχθηκε ως πρεσβευτής ελληνισμού και ελληνικού πολιτισμού από το Πανεπιστήμιο του Ντάρουιν στη Βόρεια Αυστραλία. Αυτός όμως δεν είναι ο μοναδικός λόγος για τον οποίο βρισκόμαστε εμείς σήμερα εδώ. Για πρώτη φορά στην ιστορία της ομογένειας της Αυστραλίας, της ελληνικής ομογένειας της Αυστραλίας, το ομογενειακό καλλιτεχνικό στερέωμα αλλάζει σελίδα. Μπαίνει σε μια νέα εποχή, μια εποχή η οποία υπόσχεται πολλά. Μια εποχή η οποία δεν θα βλέπει τον Έλληνα, τον ομογενή καλλιτέχνη διάσπαρτο εδώ και εκεί. Μια εποχή η οποία θα διασώζει, θα αρχιοθετεί και θα προωθεί το έργο του κάθε καλλιτέχνη και κατά συνέπεια τον ελληνικό πολιτισμό. Και όλα αυτά λοιπόν με την πρωτοβουλία του μεγάλου Έλληνα καλλιτέχνη, του Νίκου Κουρκούλη, ο οποίος έχει ένα όραμα, όπως μας δήλωσε, και θέλει να το υλοποιήσει. Θέλει να δημιουργήσει ένα καλλιτεχνικό σπίτι, όπως χαρακτηριστικά είπε, μέσα από το οποίο όλοι οι ομογενείς καλλιτέχνες θα μπορούν να έχουν πρόσβαση, θα είναι γεγραμμένοι, μέσα από αυτό θα μπορούν να προωθούν τη δουλειά τους, να αρχιοθετούν τη δουλειά τους, να έχουν τα στοιχεία τους εγγεγραμμένα και στη διάθεση όλης της ομογένειας, και μέσα σε αυτό το καλλιτεχνικό σπίτι και ψηφιακά την βάση δεδομένων θα μπορούν να προτείνουν ιδέες για έργα μέσα από τα οποία θα μπορεί ο ελληνισμός αλλά και η ευρύτερη κοινωνία της Αυστραλίας διαδραστικά να μαθαίνει και να εκτιμά τον ελληνικό πολιτισμό. Ο Νίκος Κουρκούλης μίλησε στο Green English Show με μια αποκλειστική συνέντευξη, την οποία θα παρακολουθήσουμε αμέσως τώρα. Νίκο Κουρκούλη, καλώς ήρθες στην Αδελαΐδα και στο πρόγραμμα Green English Show. Πλέον Αυστραλός και εσύ, αφού μένεις τα τελευταία χρόνια εδώ στην Αυστραλία. Πες μας δύο λόγια για την επίσκεψή σου εδώ στην Αδελαΐδα. Χαίρομαι καταρχήν που δίνεις την ευκαιρία να πω δύο λόγια και χαίρομαι για οποιαδήποτε είδους προσπάθεια γίνεται από Έλληνες και παιδιά που προσπαθούν να κάνουν γνωστό στα πέρατα του κόσμου με οποιαδήποτε κίνηση και δράση λαμβάνει η χώρα σε οποιαδήποτε κοινότητα του εξωτερικού. Έτσι λοιπόν, μια από αυτές τις δράσεις είναι και αυτή εδώ στο ελληνικό Γλέντι, που πλέον είναι ένας θεσμός για την Αδελαΐδα και τον οποίο ήρθα και εγώ φέτος με την συνδρομή μου και την παρουσία μου να ενισχύσω και να κάνω όσο γίνεται ακόμα πιο δυνατόν το θεσμό αυτόν. Με την παρουσία μου και το ταλέντο μου. Πράγματι, όπως προανέφερες, το τελευταίο χρόνο, όχι δεν είμαι ακόμα χρόνια, το τελευταίο χρόνο και κάτι, κατοικώ εδώ στην Αυστραλία. Εγώ, μέσα στα πολλά που μπορούν να νομίζουν πολλοί, βλέπω ένα μέρος στο οποίο υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες. Επίσης, στα πλαίσια της μικρής μας έρευνας παρατηρούμε, και λέω της έρευνάς μας, γιατί από τη στιγμή που ήρθα εδώ μαζί με την βοήθεια του φίλου μου και ομότιμου καθηγητή του Γιώργου Φραζή, έχουμε δημιουργήσει μια παρέα ανθρώπων που ενδιαφέρονται για τον πολιτισμό και ενδιαφερόμαστε πάρα πολύ για την ελληνική κουλτούρα και την προώθηση αυτής σε όλη την Αυστραλία. Παρατηρούνται φοβερές ελλείψεις σε όλο το κομμάτι της Αυστραλίας και προσπαθούμε όσο γίνεται να μπούμε βαθιά, να καταγράψουμε τις αιτίες, τα προβλήματα και να βοηθήσουμε όσο γίνεται πάνω σε αυτά συγκεκριμένα, με συγκεκριμένες προτάσεις, όχι αυτά έτσι. Τι ακριβώς δηλαδή σκοπεύετε να κάνετε, πώς θα βοηθήσετε λοιπόν την ομογένεια εδώ? Οι προτάσεις στο τραπέζι πέφτουν ευρωχή από όλους μας, αλλά βήμα-βήμα μπορώ να σου πω ότι αν δεν καταγράψουμε και δεν κάνουμε μια καταγραφή όλων των προβλημάτων, όπως σου έλεγα, βρισκόμαστε στο στάδιο της καταγραφής των προβλημάτων. Κάτι που σημαίνει είμαστε ακόμα μέσα σε αρχικό στάδιο, γιατί δεν θέλω να φανεί και σχεδόν μίζωρο αυτό, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Υπάρχουν τεράστιες ανάγκες και στο κομμάτι ειδικά του πολιτισμού είναι κάτι το οποίο
Δυστυχώς μέχρι αυτή τη στιγμή τη χάνει μιας ευκαιριακής προσοχής και πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν όλοι ως Έλληνες και αυτοί που μπορούμε στο κομμάτι αυτό να βοηθήσουμε και να μπορέσουμε να εντάξουμε και να φέρουμε στην παρέα μας τα νέα παιδιά. Νέα πρόσωπα, φρέσκα πρόσωπα που έχουν τη δυνατότητα και έχουν τη θέληση να προσφέρουν στο κομμάτι ειδικά του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής κουλτούρας. Νίκο, εσύ ως καλλιτέχνης και επιτυχημένος καλλιτέχνης, ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που είδες εσύ εδώ στο θέμα του καλλιτεχνικού χώρου εδώ στην Αυστραλία? Κοιτάξτε, υπάρχει ένα από τα προβλήματα, μπορώ να σου πω, είναι ότι η ενασχόληση με τη μουσική των Ελλήνων μουσικών και ευρύτερα καλλιτεχνών είναι ότι δεν μπορούν να ζήσουν μιλάμε σε μια οικονομική βάση μόνο και μόνο απασχολούμενοι καθαρά από τη δουλειά τους και μόνο. Έτσι αναγκάζονται να έχουν ως κύριο επάγγελμα κάτι άλλο και η ενασχόληση με τη μουσική να έρχεται ως δεύτερο επάγγελμα. Και τι είναι να γίνει μετέπειτα? Χόμπι, με τις όποιες διαστάσεις μπορεί να λάβει αυτό. Και συνήθως η κατάληξη δεν είναι καλή. Πάμε να δημιουργήσουμε, υπάρχει μια δική μου σκέψη πάνω στο κομμάτι αυτό και εγώ προσωπικά τώρα γυρίζω όλη την Αυστραλία, αρχής γενομένης από την Αδελαΐδα, δημιουργούμε ένα ενιστό στο οποίο θέλουμε να εντάξουμε όλους τους Έλληνες καλλιτέχνες μέσα στην Αυστραλία. Είμαστε στο στάδιο της έρευνας ακόμα, παρατηρούμε, συζητάμε με όλο τον κόσμο και πιστεύω όμως πολύ γρήγορα και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα έχουμε άμεσα αποτελέσματα και θα είναι, και είμαι σίγουρος γι' αυτό, τα αποτελέσματα θα είναι εκπληκτικά, θα εκπλήξουν πάρα πολύ κόσμο. Γιατί ως καλλιτέχνες έχουμε χρέος όλοι να δώσουμε ένα κομμάτι πολιτισμού, μια γεύση από το τι σημαίνει η Ελλάδα και στον ξένο κόσμο που τόσο ποθεί και τόσο λαχταρά να γνωρίσει μέσα από την κουλτούρα μας, γιατί μιλάμε και συζητάμε για ένα κεφάλαιο ατελείωτο. Μιλάμε για τον ελληνικό πολιτισμό που είναι κάτι το οποίο σου προσφέρει άπειρες δυνατότητες να ασχοληθείς και να προσφέρεις και στην κοινωνία, αλλά και ευρύτερα, αλλά πόσο ακόμα συγκεκριμένα στην ελληνική κοινότητα πανταχού της Αυστραλίας. Και ευρύτερα του κόσμου όλο, έτσι. Πριν κλείσουμε, πες μας λίγο για το πρόγραμμα εδώ που θα παρουσιάσει στο Φεστιβάλ Κλέτη, Σάββατο και Κυριακή 28 και 29 Νοεμβρίου. Ναι, εδώ πέρα στο πρόγραμμά μας, αυτό που παρουσιάζουμε, πέραν των δικών μου τραγουδιών, του δικού μου ρεπερτορίου, θα παρουσιάσω και θα ερμηνεύσω κάποια παραδοσιακά τραγούδια και κάνω αναφορές δηλαδή στην Ήπειρο, στον Πόντο, στη Μακεδονία, στα νησιά. Πέραν αυτού όμως, ερχόμαστε σε επαφή και συνευρισκόμαστε στη σκηνή μαζί με τα χορευτικά συγκροτήματα της εδώ κοινότητας, όπως και ήταν και δική μου επιλογή, και θέλω να το πω αυτό, ήταν δική μου επιλογή και απόφαση μάλλον, να συνεργαστώ με εντόπιους καλλιτέχνες, μουσικούς και να παρουσιάσω κάτι το οποίο είναι πραγματικά ένα μεγάλο και δύσκολο εγχείρημα να το πραγματοποιήσει ένας Έλληνας καλλιτέχνης στην εδώ αγορά. Δηλαδή να μπορέσεις με μια ορχήστρα, εδώ πέρα εντόπια ορχήστρα, να παρουσιάσεις ένα ολόκληρο πρόγραμμα. Μέσα στα πλαίσια της Ένωσης των Καλλιτεχνών που σου προανέφερα και της δυνατότητας να πραγματοποιήσουμε και να δώσουμε τη δυνατότητα σε καλλιτέχνες Έλληνες της Αυστραλίας. Αυτό ήταν και ο στόχος μου και ο σκοπός μου και δεν χρειάζεται μόνο το λέμε, αλλά να το πράττουμε. Και έτσι αποφάσισα να μπορώ να συνεργαστώ και ήθελα να συνεργαστώ πάρα πολύ με τα παιδιά εδώ, με την ορχήστρα. Όμως η ορχήστρα είναι καθεαυτού από εδώ, από την Αδελαΐδα. Έτσι και οι χορευτές, το χορευτικό συγκρότημα είναι παιδιά από εδώ πέρα που χορεύουν συγκροτήματα, βρισκόμαστε στη σκηνή και φτιάχνουμε κάτι πολύ ωραίο μαζί που αξίζει τον κόπο να το δουν όλοι όσοι θα έρθουν. Και πιστεύω θα έρθουν πάρα πολύ, τουλάχιστον τα μηνύματα είναι πολύ θετικά. Αξίζει να πούμε συγχωρείς στο τέλος και ένα συγχαρητήρια στα παιδιά για την προσπάθεια που καταβάλουν
και θα ήθελα να αφυπνίσουμε τους Έλληνες της Αδελαΐδας και το σύνθημά μας είναι να έρθουν περισσότεροι σε κινήσεις που γίνονται και αφορούν την ελληνική ομογένεια. Μπορεί να υπάρχουν 2-3 λόγοι που μπορεί να διχάζουν τον οποιοδήποτε σε μια μικρή κοινότητα, αλλά πιστέψτε με, υπάρχουν περισσότεροι λόγοι να μας ενώσουν για τον λόγο του ότι είμαστε Έλληνες. Και ένας κοινός σκοπός, πάντα, σαν και αυτόν, πάντα ενώνει. Πολύ σημαντικό, πολύ σωστό το μήνυμά σου, Νίκο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή επιτυχία στην συναυλία σου το Σάββατο και την Κυριακή. Συγχαρητήρια για την προσπάθεια. Να είσαι καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Νίκος Κουρκούλης όμως δεν είναι μόνος του σε αυτή την προσπάθεια και στην υλοποίηση του οράματός του. Συνεργάζεται στενά με αρκετούς ελληνικούς φορείς εδώ στην Αυστραλία και ένας από αυτούς είναι και ο αναπληρωτής καθηγητής και διευθυντής ελληνικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο του Ντάρουιν, ο καθηγητής Γιώργος Φραζής. Ο κύριος Φραζής μας παραχώρησε και αυτός μία συνέντευξη, την οποία θα παρακολουθήσουμε αμέσως τώρα. Κύριε Φρατζή, λοιπόν, βρισκόμαστε στην Αδελαΐδα. Το τελευταίο καιρό έχετε μια συνεργασία με έναν διάσημο τραγουδιστή, με τον Νίκο τον Κουρκούλη, ο οποίος θα εμφανιστεί ζωντανά στο Γλέντι εδώ στην Αδελαΐδα. Ωστόσο, όμως, ο σκοπός της επίσκεψής του και της παρουσίας του στην Αυστραλία δεν είναι μόνο να τραγουδά και να διασκεδάζει τον κόσμο. Είναι κάτι περισσότερο και έχει να κάνει και με μια συνεργασία με εσάς. Πράγματι, ο Νίκος ο Κουρκούλης, ο γνωστός καλλιτέχνης και αηδός, ο οποίος τους τελευταίους 15 μήνες ενδιατρίβει στον Ντάρουιν, είναι ένα πολιτισμικό κεφάλαιο για την Αυστραλία, ένα πολιτισμικό κεφάλαιο για την διασπορά, ειδικά βέβαια για τον Ντάρουιν που βρίσκομαι τον τελευταίο καιρό και υπηρετώ τον ελληνισμό εκεί από τη θέση του Πανεπιστημίου, του Ντάρουιν. Ο Νίκος είναι για μας μια ζωντανή πηγή, ένας χώρος ο οποίος αντλεί καθημερινά, αντλούμε από τον Νίκο κουράγιο, δύναμη για να υπηρετήσουμε την ελληνόγλωσσα εκπαίδευση στη διασπορά. Έχει συμβάλει πάρα πολύ τελευταία στο Πανεπιστήμιο. Έχουμε οργανώσει αρκετά σεμινάρια ελληνικής ποίησης και ξεκινήσαμε προβάλλοντας τον μεγάλο μας ποιητή της διασποράς, τον Κωνσταντίνο Καβάφη, με κάποια σεμινάρια. Ο Νίκος πάντοτε βοηθεί όλες τις δραστηριότητες του Πανεπιστημίου εκεί και προχθές το βράδυ ο πρίτανης του Πανεπιστημίου μας, ο προφέσα Σάιμον Μάντοξ, επίσημα ομόφωνα, με απόφαση ομόφωνη της δικού σας επιτροπής του Πανεπιστημίου, ανακήρυξε τον Νίκο πρέσβη της ελληνικής γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού στο Πανεπιστήμιο του Ντάρουιν. Είναι μια τιμητική προβολή. Στο πρόσωπο του Νίκου τιμάται η Ελλάδα, στο πρόσωπο του Νίκου τιμάται όλος ο ελληνισμός της διασποράς και εμείς είμαστε πάρα πολύ τυχεροί στον Ντάρουιν που έχουμε αυτό το μεγάλο κεφάλαιο που λέγεται Νίκος Κουρκούλης. Μάλιστα. Πείτε μου πώς ξεκίνησε αυτή η συνεργασία, πώς φτάσατε να πλησιάσετε τον Νίκο τον Κουρκούλη και να του κάνετε αυτή την πρόταση? Καμία πρόταση δεν του κάναμε. Ο Νίκος είναι ο ίδιος ζωντανός πολιτισμός στη διασπορά. Ο ίδιος μας πλησίασε με τον... Έτσι είναι ένας άνθρωπος ο Νίκος χαμηλών τόνων. Πολιτιστικά ευαισθητοποιημένος. 100% ναι. Και μας πλησίασε ο ίδιος έχοντας ωραιότατες προτάσεις. Οι παρεμβάσεις του και οι αναγνώσεις του όσον αφορά τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα είναι πρωτοποριακές και μοναδικές και για μας ο Νίκος είναι ένα στήριγμα, ένας αρρωγός που ο ελληνισμός εδώ χρειάζεται. Και όπως ακούσατε και σε παναυστραλιανό επίπεδο πλέον ο Νίκος δραστηριοποιείται στον χώρο τον καλλιτεχνικό με αυτόν το σύλλογο που θέλει σε παναυστραλιανό επίπεδο να συστήσει με κύριο στόχο βέβαια την προβολή του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής γλώσσας. Έχει πολλά να δώσει στον ελληνισμό, έχει όραμα, έχει όνειρα για τον ελληνισμό εδώ της Αυστραλίας και θα πρέπει όλοι οι Έλληνες της Αυστραλίας, ξέρω ότι τον αγαπάμε τον Νίκο, να τον αγκαλιάσουμε και να σταθούμε δίπλα του, να τον βοηθήσουμε σε αυτό το για μένα εθνικό έργο που επιτελεί εδώ στην Αυστραλία. Μάλιστα. Ο σύλλογος πώς ονομάζεται, έχει κάποιο όνομα ή απλά εσείς σε στάδια αποφάσεις ονόματος του συλλόγου? Ο Νίκος είναι υπεύθυνος σε αυτά να ανακοινώσει. Ωραία. Σήμερα απλώς γίνονται κάποιες συναντήσεις, αρχικές συναντήσεις και εν ευθέτω χρόνο, μέσα στον Δεκέμβρη ή στο Γενάρη, θα το ανακοινώσει ο ίδιος ο Νίκος. Ψυχαγωγία, Ράδιο 1. Μουσική, Ράδιο 1. Ενημέρωση, Ράδιο 1. 87,6. Ράδιο 1. Ο σταθμός που εκπέμπει στην καρδιά σας.
Μάλιστα, αυτά λοιπόν όσον αφορά το όραμα του Νίκου Κουρκούλη, το οποίο ελπίζουμε και ευχόμαστε να υλοποιηθεί με τη βοήθεια όλων μας. Εμείς, φίλες και φίλοι, θα κλείσουμε σε αυτό το σημείο και θα σας φέρουμε ξεχωριστό ρεπορτάζ, αποκλειστικά και μόνο για το φεστιβάλ Γλέντι εδώ στην Αδελαΐδα, με πολλά στιγμιότυπα, συνεντεύξεις και φυσικά στιγμιότυπα από την ζωντανή εμφάνιση του Νίκου Κουρκούλη πάνω στη σκηνή τόσο το Σάββατο το βράδυ απόψε, όσο και αύριο το βράδυ Κυριακή.